ο Μέγας Σολομών λέει στο βιβλίο του Εκκλησιαστού «Τη σπάση χρόνος και καιρός εν παντή πράγματι υπό των ουρανών». Δηλαδή, σε όλα υπάρχει ο κατάλληλος καιρός και η κατάλληλη ευκαιρία για να πραγματοποιηθούν. Και το κέντρο των χρόνων και των καιρών, από τις δημιουργίες του κόσμου μέχρι των εσχάτων, είναι το άφραστο και ανερμήνευτο γεγονός που θα γιορτάσουμε σε λίγες ημέρες, της Θείας Καινώσεως και ενανθρωπίσεως του Κύριου ημών Ιησού Χριστού. Είναι το αιωνίως καινούριο γεγονός. Είναι η Ανατολή των Ανατολών. Είναι το φως το οποίο φωτίζει όλα τα πέρατα της οικουμένης, αλλά και θερμαίνει τις ψυχές της φιλόθεες. Και σήμερα στην Ευαγγελική Περικοπή ακούσαμε μία πλειάδα ονομάτων, η οποία γεννά μία απορία. Για ποιο λόγο δεν ακούσαμε ούτε μία παραβολή, ούτε ένα θαύμα. Η απάντηση είναι απλή, διότι η Εκκλησία μας ετοιμάζει, ιδιαίτερα από σήμερα που είναι η Κυριακή προ των Χριστουγέννων, αυτή είναι η ονομασία της σημερινής Κυριακής, για να γίνουμε κι εμείς όχι θεατές, αλλά συμμέτοχοι αυτού του θεανθρώπινου και οικουμενικού γεγονότος, της ενανθρωπίσεως του Χριστού. Και μας ετοιμάζει και με ύμνους και με τα αναγνώσματα που ακούσαμε, τόσο το αποστολικό που ήταν ένα κομμάτι από την προς Εβραίους επιστολή, όσο και από το Ευαγγελικό. Και κάθε όνομα που ακούσαμε μοιάζει με ένα σκαλοπάτι που μας ανεβάζει πιο ψηλά, μέχρι ότου φτάσουμε στο πλατήσκαλο της του Χριστού γεννήσεως. Γιορτάζουμε, προσέξτε, τη γέννηση κατάνθρωπων του Χριστού, η οποία είναι και αυτή ανερμήνευτη, αλλά όχι την προαιώνια γέννηση από τον Θεό Πατέρα, η οποία έγινε προπάντων των αιώνων. Σε συγκεκριμένο ιστορικό χρόνο, ο Υιός και ο Λόγος του Θεού γίνεται άνθρωπος και το γιατί θα το πούμε στη συνέχεια. Όλα αυτά τα ονόματα που ακούσαμε αντιστοιχούν σε γενναίες ανθρώπων. Συγκεκριμένο ο Ευαγγελιστής Ματθαίος, ο οποίος ήταν γνήσιος Ιουδαίος και γράφει το Ευαγγέλιο του γύρω στο 60 με 65 μετά Χριστόν. Το προορίζει κυρίως για τους ομοπάτριδες του. Θέλει να γίνει ένα κατηχητικό βοήθημα για να τους βοηθήσει να καταλάβουν κάτι πολύ απλό, που δυστυχώς δεν το έχουν καταλάβει εκεί, ότι ο Μεσσίας, τον οποίον περιμένανε, είναι ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Γι' αυτό και κάνει αυτή την αναδρομή. Ξέρει αυτή την προφητεία που έχει δώσει ο Θεός στους ψαλμούς. Και λέει συγκεκριμένα αυτή η προφητεία: «Όμως Κύριος το Δαβίδ αλήθειαν και ου μη αθετήσει αυτήν». Δηλαδή, έδωσε ο Θεός ένορκη βεβαίωση ότι και αυτήν την βεβαίωση δεν θα την αθετήσει. Εκεί εξανατολώ κέρας το Δαβίδ. Δηλαδή, εκεί θα ανατείλω με λαμπρότητα και μεγάλη τιμή το γένος του Δαβίδ. Και στη συνέχεια λέει: «Ετοίμασα λίχνο το Χριστό μου». Ετοίμασα, λέει, ένα λιχνάρι το οποίο θα καίει παντού, που θα προέλθει από το ένδοξο γένος του Δαβίδ. Και αυτός θα είναι ο Υιός μου, ο κεχρισμένος με το Άγιο Πνεύμα. Θα είναι ο Χριστός μου, δηλαδή ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Το ξέρει αυτό ο Ευαγγελιστής, όπως και άλλες προφητείες της Παλαιάς Διαθήκης. Και κάνει αυτή την έρευνα σαν άλλος ιστορικός.
πηγαίνει στα ληξιαρχικά αρχεία του εβραϊκού έθνους και παίρνει όλα αυτά τα ονόματα, τα οποία είναι οι απόγονοι του Δαβίδ, και αποδεικνύει με απόλυτη ακρίβεια ότι ο Μεσσίας Χριστός είναι ο Υιός της Παρθένου και έχει αυτή η Παρθένος όχι ως σύζυγο, Θεός φυλάξει, ως προστάτη της τον Ιωσήφ, ο οποίος και αυτός είναι από το γένος του Δαβίδ. Τόσο η Παναγία, όσο και ο Ιωσήφ ο Μνήστορ είναι απόγονοι του Δαβίδ. Και ο Χριστός είναι ο αναμενόμενος Μεσσίας και έρχεται στον κόσμο με έναν τρόπο παρθενικό. Γιατί? Διότι και ο Αδάμ δεν δημιουργήθηκε από σπέρμα ανδρός, αλλά από χέρι Θεού. Αυτό ακριβώς επαναλαμβάνεται και στη γέννηση του νέου Αδάμ, που είναι ο Χριστός. Δεν είναι καρπός μίξεως ανδρογίνου, άρα έχει τα ίδια χαρακτηριστικά με τον Αδάμ, πλην της αμαρτίας, την οποία έκανε ο προπάτοράς μας. Έρχεται με τρόπο παρθενικό. Δεν μπορεί το μυαλό του ανθρώπου αυτό να το χωρέσει. Αλλά αυτό όμως αποδεικνύει ότι δεν είναι ένας κοινός απόγονος του Δαβίδ. Όλοι οι προηγούμενοι, δηλαδή πρόγονοι του Χριστού, είναι καρπός σχέσεως, ανδρογίνου. Στην περίπτωση του Χριστού όμως δεν συμβαίνει το ίδιο. Γι' αυτό λοιπόν επαναλαμβάνουμε ότι ο Χριστός είναι ο αναμενόμενος Μεσσίας. Για να πείσει δε με ακόμα ένα δεύτερο επιχείρημα ο Ευαγγελιστής τους Ιουδαίους, τους θυμίζει την προφητεία που γράφει ο προφήτης Ισαΐας στο 7ο κεφάλαιό του και λέγει εκεί «Ιδού η Παρθένος εν γαστρή έξι και τέξεται ιών και καλέσει το όνομα αυτού Εμμανουήλ». Δηλαδή η Παρθένος δεν είναι απλώς η μικρή παιδούλα, αλλά είναι η Παρθένος, η αγνή και άσπηλη. Από αυτή λοιπόν την Παρθένο θα γεννηθεί παιδί και αυτό το παιδί δεν θα χαλάσει την παρθενία της Θεοτόκου όπως και συνέβη, αλλά θα είναι άσπηλη και αμόμητη εκείνη, διότι η σύλληψη θα είναι χωρίς σπόρο, άσπορη. Η δε γέννηση, ο τοκετός, θα είναι άφθορος, δεν θα φτύρει την παρθενία της. Και αυτό το πρόσωπο δεν μπορούσε να είναι ανθρώπινο πρόσωπο, αλλά όπως είπαμε, ο αναμενόμενος Μεσσίας. Αυτό αποδεικνύεται και από το όνομα που θα πάρει αυτό το παιδί. Είναι ο Εμμανουήλ, ο Θεός με θυμών. Άρα, με βάση αυτά τα δύο επιχειρήματα, τόσο το γενεαλογικό δέντρο, όσο και μία εκ των προφητιών που αναφέρονται στη γέννηση του Μεσσία, ο Ευαγγελιστής θέλει και τους Ιουδαίους να τους βοηθήσει να καταλάβουν ότι εκπληρώθηκαν οι υποσχέσεις του Θεού. Γεννήθηκε ο Μεσσίας, αλλά και από την άλλη να βοηθήσει και όλους εμάς να καταλάβουμε πόσο πιστός και αμετακίνητος και αδιάψευστος είναι ο Θεός σε οτιδήποτε έχει υποσχεθεί. Και αν αυτή του την υπόσχεση την τήρησε με, επιτρέψτε μου τη λέξη, ευλάβεια, με απόλυτη ακρίβεια, πόσο αληθινά είναι αυτά τα οποία έχει πει για τον καθέναν από εμάς που αφορούν το ότι θα παρασταθούμε ενώπιον Του εν ημέρα κρίσεως. Η μία αλήθεια, η γέννηση του Χριστού, αποδεικνύει ότι και οι άλλες προφητείες, τα άλλα Θεία Λόγια που έχει πει ο Χριστός, και αυτά είναι απόλυτα αληθινά και στον κατάλληλο χρόνο και καιρό, όπως λέει και ο Σολομών, θα γίνουν πραγματικότητα. Ερχόμαστε τώρα να καταλάβουμε τι σημαίνει ότι ο Χριστός ήρθε στον κόσμο. Ποια είναι η αιτία? Θα το πούμε πολύ απλά για να μείνει καλά σφραγισμένο και ανεξίτηλα γραμμένο στο μυαλό μας. Έρχεται ο Χριστός στον κόσμο να υπογράψει ένα συμβόλαιο. Ένα συμβόλαιο ανάμεσα σε εκείνον,
ο ένας συμβαλόμενος και εμείς οι άλλοι συμβαλόμενοι. Τι λέει αυτό το συμβόλαιο? Κάτι πολύ απλό, αλλά πολύ φοβερό και συγκινητικό. Λέει ο Χριστός, θα αγοράσω ό,τι πιο άχρηστο έχετε εσείς και εγώ θα σας δώσω ό,τι πιο πολύτιμο έχω. Προσέξτε, είναι αντινομία αυτό, να αγοράζει ο Θεός ό,τι πιο άχρηστο και βρωμερό και δυσώδες έχει ο άνθρωπος και το αγοράζει. Δεν το απεχθάνεται απλά, αλλά το αγοράζει κιόλας. Ποιο είναι αυτό? Οι αμαρτίες μας. Γι' αυτό ήρθε, να αγοράσει τις αμαρτίες μας. Με τι νόμισμα θα πληρώσει αυτή την αγορά? Με το πολύτιμο και πανάγιο αίμα του, το οποίο έχυσε επάνω στο Γολγοθά. Εάν δεν είχε σαρκωθεί ο Χριστός, εάν δεν είχε θυσιαστεί στο Γολγοθά, θα είχαμε εμείς άφεση αμαρτιών? Όχι. Οι αμαρτίες θα μας συνόδευαν δυστυχώς στην αιωνιότητα. Το αποτέλεσμα, δεν θα μπορούσαμε να αντικρίσουμε πρόσωπο Θεού. Έρχεται ο Χριστός και μας απαλλάσσει από αυτό το φοβερό βάρος το οποίο μας κληρονόμησε ο πρώτος Αδάμ. Και εμείς δεν είμαστε απόγονοι του πρώτου Αδάμ, αλλά είμαστε απόγονοι του δευτέρου Αδάμ, που είναι ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Μας δίνει το αίμα Του. Κάθε φορά που τελούμε τη Θεία Λειτουργία, τι εορτάζουμε εκτός των άλλων? Τη σάρκωση του Χριστού. Και όχι μόνο τη σάρκωση, αλλά και τη βάπτιση, αλλά και την σταύρωση, αλλά και την Ανάσταση και την Ανάληψη. Την γέννηση του Χριστού την εορτάζουμε μέσα στο Ιερό Βήμα, όταν ετοιμάζουμε την Ιερά Προσκομιδή, αλλά και όταν ο Χριστός είναι ολοζώντανος επάνω στην Αγία Τράπεζα. Τώρα που μιλάμε, ο Χριστός είναι παρόν, διότι αυτό παρακαλέσαμε τον Θεό Πατέρα, να στείλει το Άγιο Πνεύμα και να μετατρέψει, να μεταβάλει το ψωμί σε σώμα Του και το κρασί σε αίμα Του. Άρα έχουμε σάρκωση του Χριστού, αλλά και σταύρωση του Χριστού. Και για ποιο λόγο? Για να κληθούμε εμείς τώρα να προσλάβουμε τον Χριστό, για να Τον κάνουμε κι εμείς να σαρκωθεί μέσα μας. Κάθε φορά που κοινωνάμε των αχράντων μυστηρίων, αυτό ακριβώς κάνουμε. Τιμούμε τη γέννηση του Χριστού, η οποία μία φορά έγινε στην ιστορία τότε, αλλά επαναλαμβάνεται μυστηριωδώς, λειτουργικά και ευχαριστιακά μέσα σε κάθε Θεία Λειτουργία. Και ο άνθρωπος μετατρέπει την καρδιά του σε σπήλαιο μέσα στο οποίο γεννιέται ο Χριστός και παραμένει εκεί για να μετατρέψει και τον άνθρωπο σε μια χριστοειδή προσωπικότητα. Πότε όμως θα γίνει αυτό? Όταν του το επιτρέψει ο άνθρωπος. Τόσο ταπεινός είναι ο Χριστός, ο οποίος ακόμα και την φυγή την οποία του κάνει ο άνθρωπος, όπως έκανε τότε ο Ηρώδης, έτσι και τώρα ο άνθρωπος την φυγή που δείχνει στο Χριστό όταν δεν τον θέλει μέσα του, γιατί προτιμά το θέλημά του, την αμαρτία και οτιδήποτε δεν έχει σχέση με τον Χριστό, πάλι ο Χριστός κατεβάζει την κεφαλή του ταπεινά και αποχωρεί από τον άνθρωπο. Και τι μένει μέσα στον άνθρωπο? Ένα απολύτως τίποτε. Και αυτό το σπήλαιο που ήταν λίγο πριν η καρδιά του, που φιλοξενούσε τον Χριστό, γίνεται σπήλια, όπου πλέον εκεί βρίσκουν καταφύγιο όλα τα δηλητηριώδη και θηριόμορφα θηρία, που είναι τα πάθη και τα ελαττώματα του ανθρώπου. Δεύτερη αιτία είναι για να γίνει ο Θεός μια σύγχρονη έκφραση, δωρητής σώματος. Ο Θεός δεν ήρθε απλώς να μας επισκεφθεί, ήρθε να μας αφήσει σαν μεγαλύτερη κληρονομιά το σώμα Του. Μας παίρνει την αμαρτία, μας δίνει το σώμα Του. Είναι ο μεγαλύτερος δωρητής. Πόσο σπουδαίο είναι κάποιος να δωρήσει ένα μέλος του σώματός του σε έναν άνθρωπο που κινδυνεύει να πεθάνει.
Και όταν γίνει αυτή η μεταμόρφωση, αμέσως ο άνθρωπος ο ημιθανής ανοίγει τα μάτια του, αναπνέει ζωηρά και αρχίζει να κινείται σε ρυθμούς ζωής. Αυτό κάνει και ο Χριστός. Έρχεται να μας δώσει όχι κάτι από αυτά που έχει, αλλά αυτό το οποίο είναι, το ίδιο του το σώμα. Και τέλος, έρχεται ο Χριστός για να γίνει το πρότυπο του καθενός μας. Να γίνει δηλαδή αυτό το πρόσωπο που πρέπει να έχουμε προοφθαλμόν ανα πάσα στιγμή, για να ξέρουμε ποιος είναι ο προορισμός μας. Θαυμάζουμε ανθρώπους επώνυμους οι οποίοι προκαλούν την προσοχή πολλών. Για προσέξτε, υπάρχει ανώτερο πρόσωπο από το Χριστό. Δεν έχει αξιώματα, δεν έχει επιτυχίες, ούτε παράσημα. Ένα μόνο έχει. Την απέραντη και απίθμενη αγάπη, την οποία προσφέρει στον άνθρωπο ως ζωή. Να ζωοποιήσει τον άνθρωπο, να τον κάνει αιώνιο. Και όταν ο άνθρωπος έχει το Χριστό σαν πρότυπο, τότε μπορεί, συγκρίνοντας τον εαυτό του με τον Χριστό, να καταλαβαίνει τα λάθη του και τις αδυναμίες του, τις ελλείψεις του, και αυτό να του προκαλεί συναίσθηση της αμαρτωλότητάς του και να τον οδηγεί στο επόμενο βήμα που είναι η μετάνοια αληθινή, προκειμένου να αλλάξει τρόπο ζωής και να γίνει πάλι ένας αληθινός άνθρωπος, δηλαδή ένας κατ' εικόνα Θεού πλασμένος άνθρωπος. Αδελφοί μου, μην το ξεχάσουμε. Υπέγραψε συμβόλαιο ο Χριστός με όλους μας. Δεύτερον, έγινε ένας δωρητής του σώματός του. Και τρίτον, είναι το πρότυπό μας. Ό,τι μας συμβαίνει στη ζωή, ευχάριστο, δυσάρεστο, επωνεμένο, πράγματα τα οποία καθημερινά μας θλίβουν, να μην ξεχνάμε, όλα αυτά τα πέρασε ο Χριστός μας και μας δίνει τρόπο αντιμετωπίσεως. Και ένα τελευταίο, μετρήσατε ίσως πόσες φορές είπε τη λέξη «εγέννησεν» ο Ευαγγελιστής σήμερα. Το είχε πει, το είπε 39 φορές. Εγέννησε ο ένας τον άλλον κτλ. Όλοι αυτοί είναι οι πρόγονοι. Δεν σας έκανε κάτι εντύπωση? Έχει απογόνους. Καλά οι πρόγονοι. Αυτοί ήταν. Ποιοι είναι οι απόγονοι? Οι απόγονοι του Χριστού, οι ατέλειοι απόγονοι είναι οι Άγιοι. Οι δυνάμοι απόγονοι είμαστε όλοι εμείς. Οι βαπτισμένοι στο όνομα του Χριστού. Και γιατί είμαστε απόγονοι του Χριστού? Γιατί μας γέννησε ο Χριστός μέσα από το βάπτισμα. Εξίδατος και πνεύματος. Να η γέννηση πώς συνεχίζεται. Με σκοπό εμείς οι απόγονοι όχι απλώς να βλέπουμε το Χριστό και να τον θαυμάζουμε, αλλά να είμαστε ενωμένοι διαρκώς μαζί Του. Αμήν.